Φίλες και φίλοι, καλωσορίσατε στο κανάλι μας. Ακολουθούν περιλήψεις των επόμενων επεισοδίων της αγαπημένης σας σειράς. Οι εξελίξεις στο Grand Hotel κόβουν την ανάσα, καθώς η εξαφάνιση του μικρού Γεώργιου μετατρέπει τη χαρά της Κιβέλης σε εφιάλτη. Ενώ οι ετοιμασίες του γάμου της παγώνουν, ο Αλέξανδρος βρίσκεται σε απόγνωση, υποψιαζόμενος ακόμα και την ίδια του τη γυναίκα για το τραγικό αυτό συμβάν. Ας είμαστε ειλικρινείς, κανείς μας δεν περίμενε ότι η ευτυχία της Κιβέλης θα κρατούσε τόσο λίγο. Η είδηση της αρπαγής του μωρού πέφτει σαν κεραυνός, αναγκάζοντας την να παρατήσει τα πάντα για να βρεθεί στο πλευρό της Σοφίας. Ο Χρόνης φτάνει εσπευσμένα στο Grand Hotel για να ανακοινώσει τα δυσάρεστα νέα. Οι πρώτες υποψίες πέφτουν βαριές πάνω στην Ελένη και το Βλάση, προκαλώντας ένα κύμα καχυποψίας που πνίγει τους πάντες. Μέσα σε όλο αυτό το χάος, μια νέα παρουσία, η Θάλια, κάνει την εμφάνισή της. Πρόκειται για μια γυναίκα που συνδέεται άμεσα με τον Άρη και φαίνεται πως έρχεται με τελείως διαφορετικές διαθέσεις, περιπλέκοντας ακόμα περισσότερο το ήδη εκρηκτικό σκηνικό. Την ίδια ώρα, η Αλίκη ζει το δικό της δράμα. Το μήνυμα που προσπάθησε να στείλει στον Πέτρο κατέληξε στη Θεσσαλονίκη, στα χέρια της Μαρούλας, αφήνοντάς τη στο σκοτάδι για το γεγονός ότι εκείνος έχει ήδη φύγει για το εξωτερικό. Η αβεβαιότητα την τρελαίνει και η φαντασία της οργιάζει με τα χειρότερα δυνατά σενάρια. Στο αστυνομικό τμήμα, ο Χρόνης βρίσκεται με την πλάτη στον τοίχο. Ο Χατζημήτρος τον πιέζει τόσο ασφικτικά με εκβιασμούς, που ο αστυνόμος οδηγείται στην ηρωική αλλά και πικρή απόφαση να παραιτηθεί. Παρά τις προσπάθειες που κάνει ο Βαγγέλης να το μεταπείσει, η απόφασή του μοιάζει αμετάκλητη. Χρειάζεται η παρέμβαση του Χαραλάμπη, ο οποίος με ένα παράτολμο πλάνο θα επιχειρήσει να εξοντώσει το Χατζημήτρο και να αποδώσει δικαιοσύνη. Η μεγάλη ανατροπή όμως έρχεται από το Βλάση, ο οποίος συνειδητοποιεί ποιος κρύβεται πίσω από την αρπαγή του παιδιού και ξεκινά έναν αγώνα δρόμου για να φέρει τον Γεώργιο πίσω, πριν να είναι πολύ αργά. Με μία εγγραφή στο κανάλι μας δίνετε δύναμη να συνεχίσουμε και είναι δωρεάν. Πατήστε και το καμπανάκι έτσι ώστε να μαθαίνετε όλα τα νέα για την αγαπημένη σας σειρά.